τα οποία θα πω σήμερα. Μάγκες, το φάγανε το Βλάντιμιρ. Λοιπόν, παιδιά, καλό μεσημέρι σε όλους. Ελπίζω καταρχάς να είστε καλά. Επιτέλους έχει αρχίσει και βγαίνει ήλιος ξανά στη Θεσσαλονίκη, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε για αυτήν την απίστευτη θεωρία συνωμοσίας σχετικά με το αν ο Βλάντιμιρ Πούτιν είναι νεκρός ή όχι από το 2015 και θα δούμε αν υπάρχει κάτι το οποίο να μπορεί να υποστηρίξει αυτήν την θεωρία συνωμοσίας. Θα πω μια καλησπέρα στην Τζέννη την Στάθολοπούλου, τον Γιώργο και τον κύριο Αριστίδη Μουρμούρα και μπαίνω αμέσως, παιδιά, στο άρθρο το οποίο διάβασα σήμερα, το οποίο είναι από το NGR φυσικά, όπως πάντα, αν είναι νεκρός ή όχι ο Βλάντιμιρ Πούτιν. Λοιπόν, θα το δούμε αμέσως τώρα για ποιο λόγο το συζητάνε. Δεν υπάρχει, παιδιά, δεν υπάρχει φωτιά χωρίς καπνό. Υπάρχει λόγος που κάποιοι το συζητάνε και το έχουν θίξει αυτό το θέμα. Λοιπόν, πριν προχωρήσω, παιδιά, να σας πω, όπως πάντα, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν με βλέπετε πρώτη φορά. Και προχωράω. Λοιπόν, η αγαπημένη θεωρία των αναγεί συνωμοσιολόγων είναι τις τελευταίες μέρες η κατάσταση, λέει, της υγείας του Πούτιν. Λοιπόν, μάλιστα κάποιοι το πήγαν, λέει, ακόμα πιο μακριά και είπαν ότι από το 2015 το μόνο στην ουσία που βλέπουμε είναι οι σωσίες του Πούτιν. Ενώ, παιδιά, πριν από λίγες μέρες, μακάρι να είχα το βίντεο, πριν από λίγες ημέρες κυκλοφόρησε ένα βίντεο που έδειχνε τον Πούτιν σε μια αίθουσα συνελεύσεων όπου μιλούσε με μια επιτροπή ειδική και έδινε κατευθυντήριες οδηγίες και συστάσεις, ας πούμε έτσι, σε διάφορα επιτελικά άτομα και τον έδειξε σε κάποια φάση που έκανε το χέρι του, το πέρασε μέσα από το, και καλά, ότι το πέρασε μέσα από το ποτήρι. Λοιπόν, και ήθελα να μας πούν οι συνωμοσιολόγοι, χωρίς φυσικά να το καταρρύψουμε για να το απορρίψουμε εντελώς. Λοιπόν, ήθελα να μπουν οι συνωμοσιολόγοι ότι ο Πούτιν δεν βρίσκονταν εκεί. Εντάξει, και ότι στην ουσία ήταν ένα ολόγραμμά του ή κάτι άλλο. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς τι ήθελαν να μας πούν οι ποιητές. Πάμε λοιπόν να δούμε. Λένε λοιπόν, παιδιά, ότι ο Πούτιν πέθανε τον Μάρτιο του 2015. Η φήμη αυτή, λέει, φούντωσε τότε και το Κρεμλίνο αναγκάστηκε να διοχετεύει πλάνα του Πούτιν για να δείξει ότι κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει. Όπως φυσικά ξέρετε, βγαίνει συνεχώς ο Πούτιν και μιλάει έτσι, και μάλιστα προχθές έκανα ξανά βίντεο και είπα ότι βγήκε και δήλωσε για διάφορους προδότες και όχι μόνο. Να, άλλη τη λέξη δεν τη βάζω στο σημείο το βίντεο. Μπιπ, λοιπόν, οι οποίοι υποτίθεται ότι τον πούλησαν. Λοιπόν, ή θα τον πουλήσουν. Λοιπόν, αυτά τα πλάνα, λοιπόν, παιδιά, αντί να σβήσουν τη φλόγα, τη φούντωσαν. Διότι, όπως σας είπα, τι είχα πει με το ποτήρι που έκανε έτσι. Εκτός από αυτό όμως, λένε κάποιοι ότι τα ρούχα που φοράει, εντάξει, άρχισαν δηλαδή να παρατηρούν τα ρούχα που φοράει και όποτε φορούσε παρόμοια ρούχα, έβγαιναν στο διαδίκτυο και έλεγαν ότι πρόκειται για έναν από τους σωσίες του. Λοιπόν, επίσης όλοι συγκρίνουν, λέει, φωτογραφίες του Πούτιν, του σήμερα, με το παρελθόν του και βρίσκουν ότι δεν είναι ο ίδιος ο Πούτιν, αλλά κάποιος που του μοιάζει πολύ, ο οποίος είναι, λέει, πιο φουσκωμένος στα μάγουλα. Λέγεται Βλάντιμιρ. Είναι έτσι όντως? Για πες, ντα. Δεν είσαι εσύ. Λοιπόν, πρώην σύζυγος, παιδιά. Ποια είναι η πρώην σύζυγος, γιατί, πώς φτάσαμε σήμερα να συζητάμε για το αν ο Βλάντιμιρ Πούτιν είναι αυτός που είναι ή αν είναι κάποιος σωσίας? Και αν είναι σωσίας, ποιος τον ελέγχει τον σωσία? Τον ελέγχουν οι Ρώσοι ή τον ελέγχουν άλλοι? Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι, παιδιά, η πρώην σύζυγος του Βλάντιμιρ Πούτιν και θα καταλάβετε αμέσως τι είχε δηλώσει πριν από λίγο καιρό. Αυτή. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώην σύζυγος του Βλάντ, είναι η Λουντμίλα Πούτινα. Έτσι, Πούτινα. Η Πούτινα είχε ρίξει λάδι στη φωτιά, λέει, πριν 6 χρόνια, όταν είχε βγει δημόσια και είχε πει στην γερμανική εφημερίδα Die Welt ότι ο πρώην σύζυγός της έχει πεθάνει και αυτός που βλέπουμε είναι ο σωσίας του. Τρελή δήλωση, έτσι. Λοιπόν, γιατί
Εκτός αν πρόκειται για κάποια φάρσα, για ποιο λόγο Λουντμίλα να βγεις και να πεις? Εσείς φαίνεσαι μια πάρα πολύ έτσι προσγειωμένη και κυρία, λοιπόν, και γυναίκα με τα όλα σου. Για ποιο λόγο να βγεις και να πεις τέτοιο πράγμα για τον Βλάντιμιρ? Αλήθεια. Λοιπόν, μήπως έχεις ουκρανικές ρίζες? Πλάκα κάνω. Λοιπόν, ο σύζυγός μου είναι νεκρός εδώ και καιρό. Τι είπε? Ένα βράδυ μπήκαν στο σπίτι. Μπήκαν στο σπίτι. Ποιοι? Πώς μπήκαν στο σπίτι? Έτσι μπήκαν στο σπίτι? Δεν έχει φρουρά. Τα έκαναν γυαλιά καρφιά και τον άρπαξαν. Μετά από έναν μήνα επέστρεψε ένας άλλος άνθρωπος. Ο σωσίας του επέστρεψε, είχε πει τότε επιλέξει, και τους είχε αφήσει όλους με το στόμα ανοιχτό. Παιδιά, θα με κάνετε τώρα δηλαδή, να ψάξω να βρω αν υπάρχει αυτό το πράγμα δηλαδή, έτσι δηλαδή. Αν υπάρχει τέτοιο βίντεο δηλαδή, παιδιά, θα ήταν φοβερό, έτσι. Λοιπόν, δηλαδή να βγει και η γυναίκα του και είπε τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπω τώρα με μία πρώτη ματιά δεν έχει. Πάντως θα ψάξω οπωσδήποτε να βρω αν υπάρχει τέτοια συγκεκριμένη δήλωση. Λοιπόν, για να δούμε λίγο αν υπάρχουν σχόλια. Γεια σου αγαπητέ μου Γρηγόρη. JL, καλησπέρα σε όλους. Άννα, Νίκος και Βαλάντης Κανιάρης. Καλησπέρα και στον Ποσειδόνιο. Τι θα ακούσουμε σήμερα, λέει Βαλάντης? Πιστεύω τα ακούς. Γεια σου Νίκη Παπαδάκη. Λοιπόν, για τη γυναίκα του το έχω διαβάσει και εγώ, αλλά δεν μας είπε ποιος είναι καλύτερος. Αν είναι καλύτερος ο Πουτινής σωσίας, έτσι. Λοιπόν, αυτό το είπε η Τζέννη. Το είπε όταν είπανε για τον χωρισμό τους, μας λέει η Άννα. Ενώ, λοιπόν, ο Χρήστος λέει, καλησπέρα φίλε μου, να που ξαναπέτυχα είχα το live γιατί έβλεπα εκ των υστέρων τα βίντεο. Στην προηγούμενη ψηφοφορία σχετικά με τον Πούτιν θα του έβαζα 10, μας λέει ο Χρήστος ο Κερασιώτης. Γεια σου Χρήστο μου και ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, όλοι οι μεγάλοι ηγέτες, μας λέει η Βέρα, έχουν κλόνους ή σωσίες. Κλόνους, σωσίες. Εντάξει, εδώ έχουν παιδιά, έχουν πολλοί ηθοποιοί, έχουν τραγουδιστές. Περιττό να πούμε για τον Μάικλ Τζάκσον, την τόρος είχε γίνει, ο χαμός, έτσι. Λοιπόν, ο Σπιρτούλης λέει, έκανε μπότοξ ο άνθρωπος και φούσκωσε. Γεια σου Αντρέα. Καλησπέρα και στην Δώρα. Λοιπόν, επειδή αποσχίστηκε από τη νέα τάξη πραγμάτων, μας λέει η Δώρα, θέλει να του φάει τα λεφτά, γι' αυτό τα λέει αυτά. Λέει η Λόζος ή ο Λόζος. Ακόμα περιμένω να μου πεις αν είναι αρσενικό ή θηλυκό το όνομα. Λοιπόν, μάλλον η γυναίκα του είναι σωσίας. Λέει ο Γιώργος. Λοιπόν, θα θέλανε και σωσίες έχει όπως όλοι. Λοιπόν, λέει ο Ντιμ Τούφι. Φαίνεται πάντως τελείως διαφορετικός άνθρωπος από τα προηγούμενα χρόνια. Κανείς δεν ξέρει τι πραγματικά συμβαίνει. Νομίζω, παιδιά, ο Σωτήρης λέει, συνέχισε, λέει, ερωτικά με τον νέο Πούτιν. Αυτό πραγματικά εδώ ξέρουμε, θα μας το πούνε. Λοιπόν, ο Βαλάντης λέει, φίλοι μου βγαίνουν στεγνά πλέον με τελευταίο τον πλανητάρχη από δύση πλευρά και μας μιλάνε πλέον ανοιχτά για τη νέα τάξη πραγμάτων και εμείς αποχαυνομένοι όπως πάντα. Δυστυχώς αυτό συμβαίνει. Λοιπόν, δες με τι αέρα περπάταγε και πώς περπατάει αυτός, λέει η Άννα. Λοιπόν, ενώ ο Βαλάντης λέει εννοείται και θα έχει σωσίες, εδώ έχουν και κάποιοι άλλοι και αναρωτιέσαι για ποιο λόγο έχουν οι άλλοι. Ο Λόζος είναι, ωραία. Λοιπόν, το πήρα τώρα, ο Λόζος είναι, ωραία, ευχαριστώ πολύ. Φρεσκαδούρα πάντως ο Πούτιν. Εξαρτάται σε ποια φωτογραφία, λοιπόν, έτσι. Να δω λίγο αν έχω κάποια φωτογραφία από το 2022. Αν και είδαμε, παιδιά, βίντεο, πάρα πολλά βίντεο του Πούτιν φέτος το 2022. Θυμάστε, όσοι είστε παιδιά στο κανάλι, έχουμε δείξει πάρα πολλά βίντεο με τον Βλάντιμιρ Πούτιν. Λοιπόν, θα μπορούσε κιόλας, τι λέτε? Λοιπόν, κάποιοι εικάζουν, παιδιά, ότι δεν έχει την πυγμή που είχε, δεν μιλάει με τον τρόπο που μιλούσε. Πάρτε τον, παιδιά, εδώ, πώς τον βλέπετε τώρα? Εντάξει, τώρα μπορεί να είναι και φωτογραφία, έτσι. Λοιπόν, να δω λίγο
Τι άλλο, φρεσκαδούρα. Τα αυτιά και η μύτη είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα. Εγώ θα έλεγα, παιδιά, κάτι άλλο. Εντάξει, εγώ θα έλεγα ότι χαρακτηριστικό γνώρισμα σε αυτή την περίπτωση τώρα του Βλάντιμιρ είναι ο τρόπος που μιλάει. Δηλαδή κάποιοι οι οποίοι είναι αναλυτές του τρόπου ομιλίας και όχι της φυσιογνωμίας θα μπορούσαν, πιστεύω, να καταλάβουν. Ένα, ομιλία. Δεύτερο, που το είπε, ποιος το είπε, η Δώρα, περπάτημα. Το πώς περπατάει. Αν και αυτό πιστεύω ότι αντιγράφεται εύκολα. Το περπάτημα. Το φτιάχνεις αυτό λίγο. Αλλά και πάλι, έτσι, κορμοστασιά, ο τρόπος που βαδίζεις, είσαι μπροστά, είσαι πίσω, είσαι αγέροχος με το στήθος μπροστά, πώς είσαι. Υπάρχει Ισραηλινή εταιρεία η οποία πλέον με αλγόριθμο μπορεί να εντοπίσει π.χ. τον Γιάννη στην Αμερική. Από εδώ στην Αμερική, βάσει του περπατήματός μου. Εντάξει, παιδιά, ο καθένας έχει ένα διαφορετικό τρόπο που βαδίζει και ανάλογα φυσικά με το σώμα του. Πάντως, εδώ π.χ. θα μπορούσε να δώσει κάποιος γλωσσολόγος ή κάποιος πολύ δυνατός αναλυτής της γλώσσας του στόματος, το είπα καλά, λοιπόν, αναλυτής της γλώσσας του στόματος, να δώσει κάποια περαιτέρω έμφαση για το αν πρόκειται για τον Βλάντιμιρ ή όντως κάποιον σωσία του, παιδιά, γιατί τώρα για να το λέει και οι άλλοι. Λοιπόν, θα συνεχίσω να δω τι άλλο λέει. Λοιπόν, το γεγονός, λέει, ότι ο Πούτιν είναι νεκρός και εμφανίζονται οι σωσίες του είχε γίνει και trend στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, λέει. Μάλιστα, λέει, ένας δημοσιογράφος, λέει, του France 24 έφτασε στο σημείο, λέει, να τον ρωτήσει, είστε αληθινός, για να εισπράξει την μονολεκτική απάντηση «Ντα». Εντάξει, λοιπόν, για να δούμε λίγο τα σχόλια. Μεγαλώνει ο άνθρωπος, λέει ο Γιάννης. Συμφωνώ και εγώ, Γιάννη. Λοιπόν, το έκαναν γαργάρα όλες οι υπηρεσίες τόσα χρόνια, λέει ο Σωτήρης. Δεν είχε μπλε μάτια, λέει η Ελένη Γιάτα. Αυτό πιστεύω, Ελένη, θα το προσέχανε. Λοιπόν, η Ηλιάνα λέει, παιδιά, είναι 70, φεύγα. Η φράπα στρώνει με το κρύο. Λοιπόν, ρωτήστε τον Μακρόν, λέει ο Ντίμ. Γλώσσα του σώματος, αυτό που έλεγα πριν στο Βαλάντι. Εμένα πάντως, όταν μίλησε στον υπεύθυνο κατασκοπίας που του έλεγε πες για τον Ντονμπάς και ο τύπος της κατασκοπίας κατουρίθηκε από τον φόβο του και το συνεχίζει, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να το καταλάβουμε γιατί σωσίες υπάρχουν. Νομίζω, παιδιά, σωσίες, εκτός του Μάικλ Τζάκσον, νομίζω, χρησιμοποιεί σίγουρα, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, και η Ριάννα αλλά και η Μαντόνα. Σίγουρα. Λοιπόν, το περπάτημα αντιγράφεται. Η φωνή όμως και ο τρόπος ομιλίας όχι. Εγώ πιστεύω ότι και την φωνή, Γρηγόρη, μπορούν να την πειράξουν, δηλαδή να την αλλοιώσουν, να την επεξεργαστούν. Εντάξει, αλλά τον τρόπο ομιλίας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, ο Ποσειδώνης λέει, ένα πράγμα θα είπω. Οι Rockefellers είχαν επενδύσει από τότε οικονομικό σύστημα της Κίνας το 1918 μέχρι το 1927. Άλλο επεισόδιο αυτό, Ποσειδωνία. Άλλο επεισόδιο. Αυτά πρέπει να μου τα ρίχνεις από κάτω στην περιγραφή. Μόλις τελειώνει το βίντεο, από κάτω στην περιγραφή. Για να μπορώ να μην τα ξεχνάω. Ωραία, λοιπόν. Πάντως, έτσι όπως κινείται, σίγουρα μοιάζει ότι είναι ο αυθεντικός Πούτιν. Και εμένα, παιδιά, μου βγάζει αυτήν την δυναμικότητα, αυτήν την τομπροσύνη, αυτά που λέγαμε σε προηγούμενα βίντεο, αυτόν τον τσαμπουκά, τη μαγιά, έτσι, όλα αυτά, το νεύρο, και εμένα μου το βγάζει. Λοιπόν, κάτσε λίγο αυτήν τη φωτογραφία να τη βγάλω. Λοιπόν, εδώ είναι λίγο πιο νέος και εκεί αριστερά το ίδιο. Εντάξει, δεν πέφτουν τόσο έξω οι θεωριοσνημώσεις. Πάμε λοιπόν τι λέει. Την ίδια περίοδο, λέει, λίγο μετά το 15, ένας δημοσιογράφος, λέει, του πρακτορείου ΤΑΣ, νομίζω το ΤΑΣ είναι ρώσικο, έφτασε, λέει, στο σημείο να δείξει στον Ρώσο πρόεδρο όλα τα αποτελέσματα της αναζήτησης της Google για το αν εμφανίζεται ο ίδιος ή ο σωσίας του. Πώς ξεκίνησαν, παιδιά, αυτές οι φήμες όμως για τον Πούτιν? Πώς ξεκίνησαν? Έχουν βάση όπως πάντα ένα συναίσθημα, τον φόβο. Πιο συγκεκριμένα, τον φόβο ενός λαού να απολέσει έναν ηγέτη. Λοιπόν, ξεκίνησαν, παιδιά, τέλη του 99
στην διάρκεια του πολέμου με την Τσετσενία. Όλοι τότε λέει φοβόντουσαν ότι ο Πούτιν θα γίνει στόχος ακραίων Τσετσένων τρομοκρατών, οι οποίοι θα επιχειρούσαν να τον δολοφονήσουν μέσα στην Ρωσία. Γι' αυτό αναγκάστηκε, λέει, να στέλνει στις δημόσιες εμφανίσεις του σωσίες προκειμένου να μην δολοφονηθεί. Μάλιστα, λέει, οι θεωρίες συνωμοσίες τότε έλεγαν πως σε όλους τους σωσίες του Πούτιν είχαν γίνει αισθητικές επεμβάσεις για να μοιάζουν περισσότερο με τον Ρώσο πρόεδρο. Το έχουμε δει αυτό, παιδιά, όπως ξέρετε. Το έχουμε δει. Το έχουμε δει σε πάρα πολλές ταινίες κατασκοπίας, όπου δείχνουν ότι οι Ρώσοι εφαρμόζουν ήδη από μικρά παιδιά, ήδη στα μικρά παιδιά, συγκεκριμένες τεχνικές, όχι μόνο προπαγάνδας, αλλά προκειμένου να εκπαιδευτούν και να γίνουν καλοί πράκτορες. Εντάξει, συγκεκριμένες πρακτικές από μικρή ηλικία στα παιδιά. Πολυγλωσσία, πολεμικές τέχνες, όπλα, έτσι, γνώσεις, γλώσσα του σώματος, κίνδυνοι, να τον αντιλαμβάνεσαι. Έχουν μια πεντάτευχο, λοιπόν, στα μικρά τα παιδάκια, τα οποία πολλές φορές, ξέρετε, δεν είναι τίποτα πλουσιόπαιδα, είναι παιδιά του κάδου που λέμε, πεταμένα παιδιά από τους γονείς. Τα παίρνουν, τα μαζεύουν, τα εκπαιδεύουν, λοιπόν, και τα δημιουργούν πολύ ισχυρές προσωπικότητες για να μπορούν να γίνουν αργότερα πράκτορες οι Ρώσοι. Βλέπετε τι κάνουν. Παιδιά τα οποία θεωρούνται ξεχασμένα από την κοινωνία και τελειωμένα, τα παίρνουν και τα κάνουν στρατιώτες. Με τον δικό τους φυσικά τρόπο. Λοιπόν, πάμε για σχόλια. Παιδιά, έχει σημασία αν στην οθόνη φαίνεται ο ίδιος ή σωσίας του. Πόλεμο έχουμε. Αυτόν δεν θέλουν να τον φάνε, λέει ο Βαλάντης. Μπορούμε να φανταστούμε τι μπορεί να παίζεται. Φυσικά, παιδιά, αυτό εννοείται, Βαλάντη. Εννοείται. Λοιπόν, υπάρχει μια φήμη ότι μπορεί να είναι ο Μέγας Αλέξανδρος Ιωάννης Μπάρτζης. Ο Γιάννης μπήκε και πυροβόλησε. Μπράβο, Γιάννη. Έτσι, είσαι και ονόματος. Μ' αρέσεις. Τέτοιες τρέλες τις λέω εγώ συνήθως. Ο Μπάρτζης μπήκε και έδωσε. Μπαμ. Λοιπόν, γελάτε, έτσι, γελάτε. Λοιπόν, υπάρχουν πλέον και αυτές οι ωραίες μάσκες σιλικόνης. Ηλιάνα, να σου πω, όποιος έχει δει, παιδιά, το Mission Impossible, έτσι, όποιος το έχει δει, θυμάστε εκεί πέρα ο Ethan Hawke, κλακ, με ένα τράβηγμα μπορούσε κατευθείαν, εντάξει, πολύ βέβαια, πολύ φαντασία βέβαια, πάρα πολύ φαντασία, αλλά θυμάστε, με ένα κλακ έκανε και τραβούσε τη μάσκα και υποδιόταν όποιον ήθελε. Βέβαια, δεν ξέρω τι έκανε με τις φωνητικές χορδές. Αυτό πώς το καταφέρανε. Δεν μας το έχουν πει ποτέ στην ταινία. Εξού και Αμερικανιά. Πάμε παρακάτω. Ρε πόσο βλάκες είστε πια, έλεος καταστραμμένοι. Halsmaul. Verschwinde, Γεράκκαφα. Λοιπόν, επόμενος. Ερώτηση. Ο κλόνος δεν θα μπορούσε να συμπεριφέρεται και να μιλάει με αυτόν τον τρόπο? Και σίγουρα δεν υπάρχουν μόνο ένας. Όπως βλέπεις, άλλο πράγμα είναι ο κλόνος, άλλο πράγμα είναι ο σωσίας. Εντάξει. Ο κλόνος σημαίνει ότι πήραν DNA από τον Βλάντιμιρ και δημιούργησαν έναν άλλο άνθρωπο. Αυτός ο άνθρωπος πρέπει να μεγαλώσει, πρέπει να γίνει. Εντάξει. Ενώ ο σωσίας είναι ένας που του έμοιαζε, έχουν γίνει επεμβάσεις πάνω στην αισθητική ενδεχομένως. Λοιπόν, προσαρμόζουν λίγο και όλα τα υπόλοιπα τα χαρακτηριστικά και, παιδιά, τον προσέχουν τον άνθρωπο για να μην τον φάνε, ειδικά σε περίοδο πολέμου. Εν τω μεταξύ, αυτόν που άφησε εκείνο το ωραίο το σχόλιο, το αφήνω στον Γρηγόρη, παιδιά, στους επόπτες να τον εξαφανίσουν, ή βασικά δεν χρειάζεται, μιας και είμαι χαλαρός, το κάνω και εγώ τώρα. Λοιπόν, όλοι είναι στο κόλπο, λέει ο Ποσειδόνιος. Δεν μπορεί να είναι όλοι, ρε παιδιά, στο κόλπο. Κάποιοι πρέπει να έχουν και λίγο τέτοιο, και λίγο κόντρα στη νέα τάξη πραγμάτων, έτσι. Γεια σου, ρε Χριστάρα Μαυρίδη. Εχθές το βράδυ ο Χριστάρας 2,5 ώρα μετά τα μεσάνυχτα βγήκε για τρέξιμο στο Χάγκεν και μου έστειλε και βιντεάκι 2,5 ώρα. Εγώ 2,5 ώρα Χριστό κοιμόμουνα. Λοιπόν, Dim Tufi. Ο Biden, ας πούμε, έχει σίγουρα σωσία. Πρόσφατα 2 φωτό. Ο ένας Biden ήταν με ρετίδες και ο άλλος δίπλα χωρίς. Φυσικά, παιδιά, αυτό εννοείται. Γεια σου, Γιάννης 7000. Εννοείται, Dim.
Ο Biden, παιδιά, εννοείται πως έχει. Το ξαναλέμε, οι πιο πολλοί έχουν. Δεν μπορούν να ρισκάρουν να μπαίνουν σε λιμουζίνες και να φάνε μια ρουκέτα να τους εξαφανίσουν. Οι περισσότεροι έχουν και έχουν μάλιστα και ατζέντιδες οι οποίοι τους κατευθύνουν ανάλογα προκειμένου να μην τους φάνε. Εντάξει, δεν είναι αστεία πράγματα όταν είσαι σε τέτοια μεγάλη θέση ισχύως. Δεν είναι καθόλου εύκολο να διαχειρίζεσαι μια ολόκληρη χώρα, όπου χώρα Ρωσία ίσον μια ήπειρος, έτσι. Τι να λέμε τώρα, η Ρωσία είναι μια ήπειρος μόνη της, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, είναι μια ήπειρος μόνη της. Επόμενος, για να δούμε. Ο Πούτιν δεν έχει πεθάνει, αυτό εννοείται, το είπαμε κι εμείς, φυσικά και δεν έχει πεθάνει. Λοιπόν, ο Biden παίζει να έχει όντως πεθάνει. Γεια σου Γιαννάρα. Σήμερα, παιδιά, οι Γιάννηδες κάνουν τα καλύτερα σχόλια, όπως βλέπετε. Φοβερή. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο είπε. Ο ίδιος τότε, παιδιά, ο Πούτιν είχε διαψεύσει κατηγορηματικά όλα τα υπόλοιπα δηλαδή περί σωσιών, και είχε πει στο Radio Free Europe: αρνήθηκα να έχω σωσία. Ήταν κατά τη διάρκεια της πιο δύσκολης στιγμής του αγώνα μας κατά της τρομοκρατίας. Προφανώς εννοεί τους Τσετσένους τρομοκράτες τότε. Όπως καταλαβαίνετε, κατάφερε φυσικά και τους κέρδισε και τους έχει σήμερα, παιδιά, με το μέρος του και πολεμούν και μαζί του. Έτσι, μπόρεσε και συμφιλιώθηκε με τους Τσετσένους και έλυσε ένα πολύ μεγάλο εσωτερικό πρόβλημα της Ρωσίας. Είχε μεγάλο πρόβλημα με τους Τσετσένους. Θυμηθείτε το θέατρο και το Μπεσλάν, το σχολείο. Εντάξει, 2 περιπτώσεις, και μετά αναγκάστηκε να πάρει στην ουσία τα ενία της Ρωσίας και να αρχίσει να εξαφανίζει τους πάντες προκειμένου να την διοικήσει όπως αυτός θα ήθελε. Εντάξει, πολλοί το λένε δικτάτορα και ένα σωρό άλλα ονόματα, αλλά μια τόσο μεγάλη χώρα με τόσους πολλούς πόρους, αν δεν κυριαρχήσεις πολιτικά και αν δεν την εξουσιάσεις με τέτοιο τρόπο, θα τη χάσεις. Γεια σου Δημήτρη Κυρκίλη, και ελπίζω να είσαι καλά. Γεια σου αδερφέ. Λοιπόν, έχει και ο δικός μας social η Τζέννη, δεν νομίζω. Νομίζω ότι μιλάμε μόνο για επίπεδο πλανηταρχών και τεράστιων προσωπικότητων. Ελένη Γιάτα, στη φωτό που δείχνεις με τη Λουντμίλα είναι ο ίδιος ο σημερινός. Η Λουντμίλα το είπε ξεκάθαρα. Δεν είναι ο Πούτιν αυτός. Εντάξει, παιδιά. Στη φωτό, λέει, που δείχνω, η οποία είναι, φαντάζομαι, σίγουρα του 14-15, γιατί κάπου εκεί μέσα χώρισαν πριν 6-7 χρόνια, λέει ότι είναι ίδιος με τον σημερινό. Βέβαια, όπως σας είπα, γι' αυτό και λέγεται, παιδιά, θεωρία συνωμοσίας. Το καλό που έχουν οι θεωρίες συνωμοσίας είναι ότι ποτέ δεν αποδεικνύονται. Μένουν στο πίσω μέρος του μυαλού μας, να μας απασχολούν, να μας τσιγκλάνε, να μας ενοχλούν. Έτσι. Κυρκυλής, λοιπόν, ωραία. Επειδή δεν βλέπω τόνους, παιδιά, να ξέρετε, παιδιά, ξέρετε τι θα ήθελα πάρα πολύ να σας συζητήσω. Θα ήθελα πάρα πολύ, αν μπορείτε, φυσικά δεν πιέζω κανέναν, θα σε φάει ο θετικός. Λοιπόν, αν θέλετε, μπορείτε τα ονόματά σας να τα κάνετε στα ελληνικά, για να μπορώ να διαβάζω τα επώνυμά σας σωστά. Εντάξει, Δημήτρης Κυρκυλής π.χ. Σωστά, το λέω τώρα σωστά. Λοιπόν, Δημήτρης Κυρκυλής, για να μπορώ να διαβάζω τους τόνους, γιατί στα ξένα π.χ. είναι Κυρκυλής, είναι παντού ο τόνος. Λοιπόν, οπότε αν θέλετε μπορείτε αυτό π.χ. να το κάνετε για να με διευκολύνετε. Τώρα, τα ξένα τα ονόματα, τα ξένα ή π.χ. τα nicknames δεν με πειράζουν τόσο. Να π.χ. Dim Tufi. Ωραίο, δεν είναι? Λοιπόν. Πολύ ωραίο. Αυτό δεν έχω πρόβλημα. Αλλά τα ελληνικά σας τα ονόματα, όπως π.χ. το Τζένι Σταθουλοπούλου, να ξέρω πού θα το τονίσω. Λοιπόν, αυτό τι λέει. Λοιπόν, για τον Biden είχαν βγει τα ψάρια και λέγανε ότι τον έχουν σκοτώσει και είναι ηθοποιός. Αφού έτσι κι αλλιώς είπαμε είναι μεταξύ ζωής και θανάτου. Ξέρεις τι λένε για τους γέρους, έτσι? Πάνε είτε από, ναι,
Ναι, είτε από πέσιμο, είτε από το άλλο. Είτε από σπάσιμο, είτε από χάσιμο. Λοιπόν, Biden 100% κλόνος, λέει ο Ποσειδόνιος. Λοιπόν, πάντως μόνο αυτό που έκανε με τους Τσετσένους, ένωσε μουσουλμάνους, Εβραίους, Ορθόδοξους σε μια κίνηση που πολεμάνε μαζί στην Ουκρανία. Απίστευτο, μόνο αυτός μπορούσε να το κάνει αυτό, λέει ο Ντιμτούφη. Όντως, παιδιά, είναι έτσι. Εντάξει. Ενώ η Ελένη για τα λέει, γι' αυτό χώρισαν. Και η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω, παιδιά, για ποιο λόγο χώρισαν. Έτσι, για ποιο λόγο χώρισαν. Λοιπόν, μπορεί να χώρισαν για αυτόν τον λόγο. Τώρα βέβαια, επειδή μπήκε ο Σωσίας και να μην τον ήθελε το Σωσία η Πούτινα στο κρεβάτι της. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση, όπως πάντα, παιδιά, τι κάνουμε στην θετική ντόπα? Επιφυλασσόμεθα. Εντάξει, δεν είμαστε σίγουροι 100% σχεδόν ποτέ για τίποτα, ούτε καν για τον εαυτό μας. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, για το σημερινό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν ήταν τόσο άκυρο όπως ήθελε να μας δείξει ένας φίλος, διότι βασιστήκαμε πάνω στην δήλωση της πρώην γυναίκας του, η οποία φαίνεται να είναι πάρα πολύ normal και καθόλου, δηλαδή στα μυαλά της, τα έχει 400. Λοιπόν, και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή αυτή η δήλωση που έκανε. Άρα λοιπόν η Ρωσία υπάρχει ενδεχομένο να συνεχίζει με έναν σωσία του Πούτιν στην εξουσία. Και ο αληθινός ο Πούτιν τι απέγινε? Πού είναι? Αν δεν είναι αυτός, ποιοι τον πήραν, πού τον πήγαν και τι απέγινε? Ζει ακόμα? Δεν ζει? Λοιπόν, αυτά, παιδιά. Τροφή για σκέψη για όλους. Εύχομαι καλό μεσημέρι, να είστε όλοι καλά, να πάτε να φάτε, να ξεκουραστείτε. Like αν φυσικά το βίντεο μου σας άρεσε και χτυπήστε το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για όλα τα βίντεο και να μπαίνετε φυσικά στην κοινότητα για να βλέπετε τα νέα βίντεο τα οποία κατά πάσα πιθανότητα θα ανέβουν. Να είστε όλοι καλά, σας χαιρετώ, καλό μεσημέρι. Γεια σας.